Η Αθήνα σήμερα είναι μια μοντέρνα πόλη που δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τις κοσμοπολίτικες πρωτεύουσες του εξωτερικού. Διαθέτει πλέον ό,τι και κάθε άλλη ευρωπαϊκή μεγαλούπολη. Comfort. Ανέσεις. Λουξ διαμερίσματα. Πολυτελή αυτοκίνητα. Νυχτερινή διασκέδαση. Και πάνω απ' όλα, μια άψογη δημοκρατία. Κάθε μέρα η Αθήνα μας γίνεται και ομορφότερη. Τα παλιά καταθλιπτικά κτίρια δίνουν τη θέση τους σε μοντέρνες και άνετες πολυκατοικίες ευρωπαϊκού τύπου. Βέβαια, η πρόοδος δεν έχει εξαπλωθεί παντού. Υπάρχουν ακόμα γραφικές γειτονιές με χαμηλά σπιτάκια, όπου ζουν οι απλοί και ταπεινοί άνθρωποι του μόχθου. Μάρθα, παιδί μου, σήκω. Είναι ώρα να πας στη δουλειά. Σου ετοίμασε λίγο ψωμάκι με λίγα κρεμμυδάκια. Θα πάρεις μαζί σου στο εργοστάσιο. Καμιά λιαθρούμπα, δεν έβαλες μάνα. Θα τελειώσανε, κόρη μου. Το μπακάλις δεν μας δίνει άλλο, βέρεσαι. Γιατί κλαις, μάνα? Κλαίω για την τύχη μας, Μάρθα. Μου έριξε ένα στη βιο πάλι. Τον αδερφό σου στα καράβια και εμένα να ξενοπλένω. Κύριε Λαβρεντία! Κύριε Λαβρεντία! Τι είναι, κύριε Παναγιώτα? Ήρθε γράμμα από το γιο στον Αρίστο. Τι σου γράφει, τι σου γράφει? Είναι, λέει, στην Καλικούτα. Και αυτή η Καλικούτα πού θα είναι? Εκεί είσαι. Μάνα μου γράφει, είμαι καλά. Μάνα, είμαι καλά. Το πλοίο μας, το Τζέλα Δέλτα, για λίγες μέρες έχει αράξει στο λιμάνι της Καλικούτας. Εδώ που είμαι, σας σκέφτομαι συνέχεια. Όλη την ώρα νους μου είναι σε εσάς. Μα σκέφτεται το καμάρι μου. Σου στέλνω ένα τσέκι για τον αρεβόνα της Μάρθας μας. Της αγόρασα και δώρο. Θα της το δώσω όταν γυρίσω με το καλό κοντά σας. Έκανες άξια παιδιά, κύριε Λαβρεντία. Και ο Αρίστος σου, αλλά και η Μαρθούλα. Το ξέρω, κύριε Παναγιώτα μου, και γι' αυτό στεναχωριέμαι ακόμα πιο πολύ. Να, μεθαύριο είναι ο αρεβόνας της Μάρθας μου και δεν της πήρα τίποτα. Με δυο κομπινεζά την αρεβονιάζω. Έχει πρίκα την τιμή της, κύριε Λαβρεντία. Α, όσο γι' αυτό την έχω δασκαλέψει. Μέχρι το γάμο ο άντρας δεν θα σου πιάσει τίποτα. Έτσι πρέπει, έτσι. Άντε, το πολύ λίγο βυζί και αυτό μόνο το Σάββατο, μετά το σινεμά. Έτσι πρέπει, έτσι. Αλλά και ο Γιακουμής τη σέβεται. Παρόλο που είναι φτωχός, προτιμάει να πληρώνει την πουτάνα παρά να το ζητήσει από την κόρη μου. Είσαι τυχερή που παίρνει το κορίτσι σου, Γιακουμής. Γιατί είναι και άξιος και δουλευτής. Όλη μέρα στην οικοδομή με το ζεμπίλι και το βράδυ για να συμπληρώσει παίζει μπουζούκι στην ταβέρνα του Κυρκάβουρα. Όλη μέρα με στη φτώχεια ρίχνω αμοχαλικό και πληρώνω βερεσέδια. Να καούνε τα δευτέρια στο μπακάλικο. Και πληρώνω βερεσέδια. Να καούνε τα δευτέρια στο μπακάλικο. Ο άντρας είναι άντρας και ψηλά στη σκαλοσιά. Μετράει για τον πόη του και την κορμοστασιά. Ο άντρας είναι άντρας και γεννήθηκα φτωχός. Να ξέρεις θα γυρίσει ο τροχός. Αλλά να ζήσουν τα φτωχόπαιδα. Κι όταν πιάνω το μπουζούκι δυο θεριά ανήμερα, με τα χέρια μου παλεύουν, το κορμάκι σου γυρεύουν πάλι σήμερα. Με τα χέρια μου παλεύουν,
σήμερα. Να χαίρεσαι το Λεβέντη που αραβωνιάζεσαι, Μάρθα. Ευχαριστώ και Κάπουρα. Εδώ είναι. Μα είναι καταπληκτικά. Μα πώς είναι δυνατόν, Τζέλα. Εσύ η κόρη του πάμπλου του εφοπλιστή Δελαφράνκα να μπαίνει σε αυτό το χαμετυπίο. Πόσα λίγα ξέρεις, Ντένε. Μα γιατί δεν πάμε σε ένα μοντέρνο κλαμπ. Εδώ θα πάμε. Μου μυρίζει λαϊκά αγόρια και μερακλείδικο κοκορέτσι. Ο άντρας είναι άντρας κι αν γεννήθηκα φτωχός. Να ξέρεις θα γυρίσει ο τροχός. Δεν μπορώ να καταλάβω, Τζέλα, πως αρέσουν αυτά τα μπανάλ μαγαζιά. Κοίτα διακόσμηση. Κοίτα τη σήματα. Τα δικά μου μάτια βλέπουν άλλα πράγματα. Πώς σας φαίνεται το μαγαζί μας, κυρία Δελαφράγκα? Υπέροχο, αγαπητέ μου. Αλήθεια, τι γίνεται και έχει τόσο κόσμο σήμερα? Αρεβωνιάζει το γιακουμής μας, το παλικάρι που παίζει το μπουζούκι. Α, το παίζει πολύ επιδέξια. Αντίκριστε και ένα παιδί. Εγώ. Που πυρχαγέ σαν να δει. Κι άμα Κάβουρα. Καληνύχτα. Καληνύχτα, κύριε Κάβουρα, και ευχαριστούμε για το γλέντι. Μα τι λες, Βαργιακούμη, αλίμονο. Ευχαριστούμε, κύριε Κάβουρα. Να τους χαίρεσαι, κύριε Λαβραντία. Άντε και καλά, Στέφανα. Ευχαριστούμε. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Κα δουλειά σου, κυρία Δελαφράγκα. Συγγνώμη κιόλας, εδώ πέρα μόνοι μας είμαστε. Ναι, η υπηρεσία και ο μπαμπάς κοιμούνται τέτοια ώρα. Ωραίο σπίτι όμως, λουσάτο πολύ το έχετε. Να σου προσφέρω κάτι, ένα σκάτς. Εβάνε μου ένα. Εκτός από τον μπουζούκι, τι άλλη δουλειά κάνεις, Γιακουμή? Στα μπετά, στα τούβλα, στο ντόρνο, στο καλούπομα. Γι' αυτό έχεις τόσο λαξεμένο κορμί. Μερσί, κυρία Δελαφράγκα. Όχι, κυρία Δελαφράγκα. Τζέλα. Φεύγεις? Ναι, γιατί έχουμε και τα πανοσηκώματα στην οικοδομή αύριο πρωί. Άντε, γεια. Γεια. Θα περιμένω τηλεφώνημά σου. Τι είναι, κόρη μου? Μάνα, τα σπρώρουκα του Γιακουμί που έπλυνα κάτι έχουν. Τι σου, καριάσανε? Όχι, μάνα. Έλα να δεις.
Τι έχουνε, κατάλευκα. Και αφράτα, σαν καινούρια. Όχι, μάνα, αυτά. Αυτά εδώ, κοίτα. Μη, Γιακουμή, όχι άλλο, φτάνει. Δε σε χορταίνω, Τζέλα, τι μου έχεις κάνει. Καλέ, εσύ θα πέσει να με φας στα μάτα. Αν μάθει ο πατέρας μου, ο Βίρον Ντελαφράγκας, ότι συναντιόμαστε. Δηλαδή, ο σύνδεσμός μας δεν έχει μέλλον. Γιακουμή, είμαι μια μάνα μαρτωλή. Τι πράγμα? Έχω μια κόρη 20 ετών, την Τζένι, που σπουδάζει στην Ελβετία. Έρχεται αύριο με τον τζέ του μπαμπά. 20 ετών και εσύ πόσο χρονό είσαι? Την έκανα πολύ μικρή, 10 ετών. 10 ετών? Ναι, είχα προώρη ανάπτυξη κουβέντα, θα ανοίξουμε τώρα. Τζέλα, Τζέλα, να η Τζένι. Τζένι, Τζένι! Μαμά! Τζένι! Δεσποινής Τζένι! Τζένι! Παππού! Αγάπη μου. Της έχει όμως μεγάλη αδυναμία ο μπαμπάς σου. Ζαμπέτα, γλυκιά μου δούλα. Δεσποινής Τζένι, καλώς ήρθατε. Φαντάζομαι να ήσουν ένα καλό κορίτσι στη Λοζάνη, ε. Δεν πιστεύω να είχες κανένα φλαρτ. Όχι, καλέ παππού. Όχι βέβαια, γιατί θα θυμώσω. Έλα, βρε Ντένι. Δεσποινής Τζένι, ο παππούς σας αναγγείλει τους αραβώνες σας με τον κύριο Ντένι στη δεξίωση για τα γενέθλιά σας. Οικία Ντελαφράγκα λέγεται, παρακαλώ. Την κυρία Τζέλα, περικαλώ. Κυρία Τζέλα, εσάς ήτανε. Ναι. Έχεις κόσμο? Είναι η μανικιουρίστα μου. Πολύ μπουκωμένη την άκουσα. Έχει έρθει η κόρη σου? Ναι. Δηλαδή δεν θα συναντηθούμε απόψε? Όχι, όχι, Χρυσή μου. Αύριο θα πάμε για μπάνιο. Αύριο να συναντηθούμε καλύτερα, ναι. Γεια σου, Χρυσή μου. Γεια. Όμορφα που τραγουδάς, αγάπη μου. Σε ευχαριστώ, αλλά γκάνιασα να χορεύω τόση ώρα στη λαλάκα. Δεν πάμε για ένα soft drink? Μαμά! Τζένι! Τζέλα! Κοίτα σύμπτωση, πώς από εδώ? Είπαμε να πάμε για ένα μπάνιο με τα κορίτσια. Την Τζίνα, την Τζέσι, την Τζέφη και την Τζούλια. Α, ωραία. Ο κύριος? Ο κύριος είναι ένας φίλος, ο Γιακουμής. Χαίρο πολύ. Χαίρο πολύ. Λοιπόν, πάμε να βουτήξουμε. Και δεν πάμε. Σου φαίνονται οι μπάμιες, παλικάρι μου? Καλές, κυρία Λαβρεντία. Δεν τις τρως με πολύ όρεξη. Ποιος ξέρει τι σε ταΐζουν αλλού για αλλού και δεν σ' αρέσουν τα φτωχικά λαδερά μου. Τι κουβέντα ήταν αυτή που είπες, κυρία Λαβρεντία? Τίποτα. Φάε εσύ. Άντε στην υγειά μας. Στο λαιμό να σου κάτσει. Δεν μου λέτε. Τι έχετε μάνα και κόρη σήμερα? Ήρθα να προσφαΐσω μια μπουκιά ψωμί και θα μου τη βγάνετε ξινή. Δεν σε περιποιούμαστε όπως η κυρία Τζέλα. Η ποια? Η κυρία Τζέλα. Ποια κυρία Τζέλα? Η Τζέλα Ντελαφράγκα. Τα ξέρω όλα, Γιακουμή. Περιτόλα μου κρύβεσαι. Γιατί το έκανες αυτό, Γιακουμή? Εσύ σου ένα καλό παιδί και άξιο παλικάρι. Γαϊδάρου κόλο φίλησες και πήρες 20. Σταμάτα, μάνα! Αρνήθηκες την τίμη αγκαλιά μου για να κυλιστείς στο βούρκο με αυτή την πλούσια. Σου φτάνει σε μνήμα ομορφιά της κόρης μου. Ήθελες τα μεγαλεία της Ντελαφράγκα. Εγώ έκανα όνειρα μαζί σου, Γιακουμή. Εμείς οι φτωχοί δεν μπορούμε να κάνουμε όνειρα, Μάρθα. Γιακουμή! Γιακουμή! Όχι!
Πώς σου φαίνεται, Τζένι, γλυκιά μου? Ωραίο ρετυρεδάκι, δεν λέω. Κουκλίστικο. Αλλά ένα δεσεδάκι ακόμα θα το ήθελα. Ο αποκαμπινέδες όσους θέτε. Όρεξη να υπάρχει. Αφεντικό. Έλα, ρε. Καλημέρα. Εσείς εδώ? Εγώ εδώ δουλεύω. Μπα, εγώ νόμιζα ότι εργάζεστε μόνο στην πλάζο. Ντένι, σε παρακαλώ. Γιακουμί. Γιακουμί. Από τότε που χώρισε με το Γιακουμί έπεσε στο κρεβάτι. Μια εβδομάδα τώρα δεν λέει να της πέσει ο πυρετός. Φάρμακο της έδωσες? Ναι, της έδωσε κινίνο, μα μου είπε δεν το πίνω. Γιακουμί, Γιακουμί. Σκάσε μια και σε καλέ. Άρρωστη, ξάρρωστη, το νου της φεγγιγρή τον έχει. Γιακουμί, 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 Γιακουμί. Ζαμπέτα. Μάλιστα, κυρία Τζέλα. Μήπως είδες τη Τζένι? Όχι, κυρία Τζέλα, εγώ μόλις ήρθα. Τζένι! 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 Τζένι, κάνεις μπάνιο? Τζένι! Τζένι! Μαμά! Τζέλα, έχεις κάτι. Σαν να μην είσαι καλά σήμερα. Α, μια μικρή αδιαθεσία. Ξέρεις, έφερα να σου δείξω το δαχτυλίδι που διάλεξα για τον αραβόνα μου με την Τζένι. Αχ, καημένα κι εσύ. Είπες τίποτα? Τίποτα. Να δω. Κυρία Τζέλα! Κυρία Τζέλα! Τι συμβαίνει, Ζαμπέτα? Συνέβη κάτι τρομερό. Τι πράγμα, Ζαμπέτα? Βυθίστηκε το Τζέλα Δέλτα. Το Τζέλα Δέλτα! Ναι, μάνα! Και επιλύθηκε ο αρίστος μας. Αγνοείται. Μαζί με άλλους 25 ναυτικούς. Καλημέρα, κυρία Τζέλα. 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 Πατέρα. Τι είναι, Τζέλα? Πατέρα, βυθίστηκε το Τζέλα Δέλτα. Το ξέρω, Τζέλα. Και αντιδράς τόσο ψύχρεμα. Στη δουλειά μας δεν πρέπει να χάνουμε ποτέ την αυτοκυριαρχία μας. Μα δεν πρόκειται για ένα απλό ατυχηματάκι, πατέρα. 25 ναυτικοί χάθηκαν σε αυτό το ναυάγιο. Συνήθως από ναυάγια πάνε οι ναυτικοί. Δεν πάνε από μαγουλάδες. Πατέρα,
Μιλάς για 25 ζωές, 25 παλικάρια, 25 ηλιοκαμένους λεβέντες που το αργασμένο δέρμα τους το είχε ποτίσει η αλμύρα και το είχε μαστιγώσει αλίπητα το κύμα, που το κορμί τους είχε τη δροσερή ευωδιά της θάλασσας, που τα τραχιά χέρια τους μπορούσαν να γίνουν μια ζεστή φωλιά για κάθε γυναίκα. Βρίσκω τη συγκίνησή σου κάπως υπερβολική, Τζέλα. Ίσως γιατί δεν είμαι ακόμα τόσο πορωμένη όσο εσύ, πατέρα. Τζέλα! Πατέρα, ήξερες πάρα πολύ καλά ότι το πλοίο αυτό δεν έπρεπε να ταξιδέψει. Τζέλα! Σε παρακαλώ. Το Τζέλα Δέλτα είχε πρόβλημα. Δεν είχε φουγάρα. Τζέλα, πρόσεξε. Αυτή την κουβέντα δεν θα την ξαναπείς ποτέ. Χρήστο μου, παλιγάρι μου, λεβέντη μου. Κουράγιο, λαβρετία μου. Τι κουράγιο να κάνω, κύριε Παναγιώτα, 12.000 αποζημίωση την πίθε, λαβρετία, για κάθε γνωμένο ναυτικό. Αχ, όπου φτωχός και η μοίρα του, λαβρετία. 12.000, κανένα τέτοιο λεβέντη. Έτσι είναι, μάνα. Για αυτούς τόσο κοστίζει η ζωή ενός ανθρώπου. 12.000 για ένα παλικάρι μέχρι εκεί πάνω. Δεν ήταν και τόσο ψηλός ο Άριστος σου. Εντάξει, μέχρι εδώ. Και πιο κοντός ήταν. Δεν ήταν και νάνος, Παναγιώτα, μην ευριάσκεις τώρα. Όχι, ναι, όχι, νάνος. Λίγο πιο ψηλός ήταν. Ό,τι και να ήταν. Γιος μου ήταν, σπλάχνο μου. Γιατρεύεται ο πονεσμένος με 12.000. Να ήταν 60, να πω. Τι λες, καλέ. Σαμπίλα, πρώτος υπουργός ναυτιλίας πάει να την κουκουλώσει την υπόθεση. Ήτανε ατύχημα, λέει. Άμα το βγάλουνε και ατύχημα, ούτε 6.000 δεν θα μας δώσουνε. Και τι θα κάνεις, λαβρεντία μου. Θα πας εσύ στην επιτροπή να πεις πως το καράβι ήτανε σκυλοπινύχτης. 20 δικηγόροι αρνηθήκαν να αναλάβουν την υπόθεση του ναυαγίου. Κι όμως εγώ ξέρω κάποιον. Μου είπανε για ένα καινούριο δικηγόρο που υποστηρίζει το δίκαιο των φτωχών και των κατατρεγμένων. Τον αδέκαστο Στέφανο Μπάρα. Εμπρός. Καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Είστε ο αδέκαστος Στέφανος Μπάρας. Μάλιστα, είμαι και αδέκαστος και Μπάρας. Μπράβο, παιδί μου. Εγώ, όπως βλέπεις, είμαι μια χαροκαμένη μάνα και ήρθα να μιλήσουμε για το ναυάγιο του Τζέλα Δέλτα. Δεν καταλαβαίνω τι υπενήσεστε, κύριε Μπάρα. Δεν υπενήσομαι, κυρία Δηλαφράγκα. Σας λέω καθάρια πως το Τζέλα Δέλτα δεν πληρούσε τους όρους ασφαλείας ενός πλοίου. Μα το πόρισμα της Επιτροπής του Υπουργείου. Το γνωρίζω το πόρισμα, κυρία Δηλαφράγκα. Όμως εγώ πιστεύω πως το Τζέλα Δέλτα βυθίστηκε εξ επίτηδες για να εισπράξει η εταιρεία σας στην ασφάλεια. Δεν νομίζετε ότι είπατε πολλά, κύριε Μπάρα. Μπαμπά. Το Τζέλα Δέλτα ταξίδευε εισαρής στην κατάσταση. Το Υπουργείο αναπεφάνθη. Εγώ όμως έχω κάνει ήδη προσφυγή για την επανεξέταση του θέματος. Έχετε σκεφτεί με ποιους πάτε να τα βάλετε, κύριε Μπάρα? Δεν με ενδιαφέρει, κύριε Δηλαφράγκα. Εγώ δεν βλέπω τη δικηγορία σαν επάγγελμα, αλλά σαν λειτουργήμα. Ένα λειτουργήμα που υπερασπίζεται το δίκαιο. Και είναι στο πλευρό των ταπεινών και των καταφρονημένων αυτής της ζωής. Χαίρετε. Μπράβο σου, αδέκαστε Μπάρα. Ευχαριστώ, κυρία Λαβρεντία. Έτοιμα τα καφεδάκια σας. Να σε καλά, κύριε Θέκλα. Όμως το πρόβλημα είναι ότι πολλοί ψελίζουν κουβέντες. Αλλά κανείς δεν έχει τη δύναμη να βροντοφωνάξει την αλήθεια και να καταθέσει στην Επιτροπή. Έχει κλείσει στόματα με τα λεφτά του, Αδέλα Φράγκας. Κι όμως υπάρχει κάποιο άτομο που μπορεί και να μιλήσει, μάνα. Ποιο παιδί μου? Η κόρη του. Ποια καλέ η Τζέλα? Αυτή η καραπουτανάρα δεν μου σχόραμε. Γιατί το λέτε αυτό, κυρία Λαβεντία? Δεν είναι καραπουτανάρα δεν μου σχόραμε. Σήμερα το πρωί η κυρία Τζέλα μου τηλεφώνησε και μου ζήτησε να πάω από το σπίτι της να μου μιλήσει ιδιαιτέρως. Περίεργο για πλούσια. Την κυρία Τζέλα είπατε? Μάλιστα. Μισό λεπτό, δεν θα αργήσει. Κυρία Τζέλα! Κυρία Τζέλα! Δεύτερη φορά που με ενοχλείτε, κύριε Μπάρα. Συγγνώμη, κυρία Δελαφράγκα, αλλά δεν ήρθα για σας. Με κάλεσε η κόρη σας. Τζέλα! Ναι, μπαμπάκα. Εσύ εκάλεσες τον κύριο. Όχι, μπαμπάκα. Μπορείτε να πηγαίνετε, κύριε Μπάρα. Καλησπέρα. Κυρία Δελαφράγκα. Κύριε Μπάρα, λυπάμαι πολύ για αυτό που σας συνέβη. Κι εγώ λυπάμαι πολύ για την ηθική σας κατάντια. Μην είστε σκληρός μαζί μου, γιατί δεν ξέρετε.
Η αλήθεια είναι ότι δεν ήξερα μέχρι που μπορείτε να φτάσετε εσείς οι πλούσιοι. Κύριε Μπάρα, σας ζήτησα συγγνώμη. Οι μπράβοι του μπαμπά είναι λίγο ξύθιμοι. Ναι, και έχουν και βαρύ χέρι για ένα θέμα τους. Για μπράβους τους πήραμε, όχι να μας κόβουνε βεντούζες. Χτυπάτε συχνά αθώους ανθρώπους, κυρία Δελαφράγκα. Στέφανε. Στέφανε, γίνεσαι άδικος μαζί μου. Εγώ ήρθα εδώ για να σε προστατέψω. Μη συνεχίζεις αυτή την έρευνα, Στέφανε. Δεν πρόκειται να βρεις τίποτα. Ο πατέρας σου σε έβαλε να μου τα πεις όλα αυτά. Αν ήξερε ο πατέρας μου ότι ήρθε εδώ. Αλλά τι σημασία έχει για σένα. Γιατί ήρθες στο γραφείο μου, Τζέλα Δελαφράγκα. Για να σε βοηθήσω. Να με βοηθήσεις εσύ. Εσύ, μια Δελαφράγκα. Ναι, Στέφανε. Εγώ νομίζεις δεν πόνεσα για τους 25 ναυτικούς που χάθηκαν. Αυτά τα 25 παλικάρια. Τους 25 ηλιοκαμένους λεβέντες, που το αργασμένο δέρμα τους το έχει ποτίσει η αλμύρα και το έχει μαστιγώσει η αλίπητα το κύμα, που το κορμί τους είχε τη δροσερή ευωδιά της θάλασσας, που τα τραχιά χέρια τους μπορούσαν να γίνουν μια ζεστή φωλιά για κάθε γυναίκα. Αν όντως πόνεσες, όπως λες, για αυτά τα 25 παλικάρια, αυτούς τους 25 ηλιοκαμένους λεβέντες, που το αργασμένο δέρμα τους το είχε ποτίσει η αλμύρα και το είχε μαστιγώσει η αλίπητα το κύμα, που το κορμί τους είχε τη δροσερή ευωδιά της θάλασσας και που τα τραχιά χέρια τους θα μπορούσαν να είναι μια ζεστή φωλιά για κάθε γυναίκα. Τότε πρέπει να καταθέσεις στην Επιτροπή την αλήθεια, Τζέλα Δελαφράγκα. Την αλήθεια κατέθεσα. Τότε γιατί έβαλε να με δίνουν ο μπαμπάς σου. Σε παρακαλώ, μη με ρωτάς. Τι είναι, Τζέλα. Πες μου, τι φοβάσαι. Ο πατέρας μου δεν είχε λόγο να βυθίσει το πλοίο. Το Τζέλα Δέλτα δεν ήταν ασφαλισμένο. Και νομίζεις πως μπορείς να με πείσεις με αυτό το φτηνό θέατρο. Αν δεν με πιστεύεις, ορίστε. Τι είναι αυτό. Όλος μας ο στόλος είναι ασφαλισμένος στην εταιρεία Andrew Lloyd Webber του Λονδίνου. Αυτό το χαρτί πιστοποιεί ότι η ασφάλεια του Τζέλα Δέλτα είχε διακοπεί εδώ και ένα χρόνο. Και γιατί η Andrew Lloyd Webber διέκοψε την ασφάλεια του πλοίου. Μη ρωτάς περισσότερα. Ήδη είπα πολλά που δεν έπρεπε. Γιατί μου τα είπες όλα αυτά, Τζέλα Δελαφράγκα. Σε ρωτώ γιατί μου τα είπες όλα αυτά, Τζέλα Δελαφράγκα. Δεν ρωτάνε τέτοια πράγματα μια κυρία. Τι θες και έρχεσαι στη δουλειά και με παρακαλάς. Χίλιες φορές σου το είπα, κορίτσι μου. Δεν κάνω εγώ για σένα. Γιατί, Γιακουμή, γιατί το λες αυτό. Γιατί εγώ είμαι ένας αλήτης, Τζένι, και εσύ μια αρχόντισσα. Και τάχα δεν μπορώ να σ' αγαπώ. Σ' είσαι μαθημένη αλλιώς. Με κούρσες, με τα κότερα, με λούσα, με λεφτά. Όλα αυτά δεν μου λένε τίποτα αν δεν παντρευτώ εσένα, Γιακουμή. Απόψε κιόλας θα μιλήσω στους δικούς μου. Να πάρεις μπουζουξί και οικοδόμο. Εσύ η εγγονή ενός Δελαφράγκα, ποτέ. Τζένι. Εδώ και μήνες έχουμε συμφωνήσει με τον κύριο και την κυρία Φλωρίδη να παντρευτεί στον Ντένι. Αυτός ο γάμος θα ενώσει δύο τεράστιες περιουσίες. Πάτε λοιπόν να με θυσιάσετε σε ένα γάμο σκοπιμότητος. Μα όλες οι φίλες σου, η Τζίνα, η Τζέσι, η Τζέφι και η Τζόλι, έχουν παντρευτεί παιδιά της αξιός μας. Και εσύ θα πάρεις τον ξεβράκωτο. Ωραία. Κι εγώ αν δεν πάρω το Γιακουμί, θα βγω να πω ότι το Τζέλα Δέλτα δεν είχε φουγάρα. Και δέχτηκε ο Δελαφράγκα σε μένα για γαμπρό του. Μπορούμε να αραβωνιαστούμε ό,τι ώρα θέλεις. Και δέχτηκε και η μάνα σου. Η μαμά δεν είναι πια η σκύλα που ήξερες. Υπάρχει κάτι στη ζωή της τελευταία που την έχει γλυκάνει. Ήλιος και θάλασσα, άσπρα κοχύλια. Ήλιος χρυσός, κόκκινα χείλια. Στόμα υγρό που αφήνει σημάδια. Κόρη μου. Σε παλάβος ο πυρετός. Μάνα μας έστειλε τηλεγράφημα. Διάβασε. Μάνα, όλοι οι ναυτικοί του Τζέλα Δέλτα πινίχτηκαν. Στοπ. Αλλά εγώ σώθηκα. Στοπ. Σε κανά δύο μέρες θα είμαι κοντά σας. Στοπ. Έρχεται μεθαύριο. Στοπ. Ας είναι ευλογημένο το όνομα του Ενικόλα. Στοπ. Έρχεται. Η Λαπρεδία έρχεται. Μάνα! Πού πας, καλέ, στραβωμάρα έχεις. Ναι, μάνα! Τι είπες? Λυπάμαι, κυρία Μπισμπίκη.
Ο γιος σας σώθηκε μεν, αλλά από μια έκρηξη που έγινε στο πλοίο, θα μείνει τυφλός. Βλέπω έτσι στραβούλιακα και μου καίγεται η ψυχή. Υπομονή, Λαβρεντία μου, υπομονή. Ε, τι υπομονή, Παναγιώτα. Ρε, παιζάκι. Όλη μέρα τον έχω μέσα στο σπίτι να στριφογυρνάει σαν τη σγούρα. Παναγιώτα. Οι γιατροί δεν δίνουν καμιά ελπίδα. Μόνο ένας γιατρός μπορεί να τον γιατρέψει με μια πολύ λεπτή εγχείρηση. Καρέκλα. Αλλά αυτός ο γιατρός είναι στην Ελβετία και χρειάζονται τουλάχιστον 200 χιλιάρικα για να πάμε. Ανθοστήλη. Τι θα κάνω, μπορείς να μου πεις. Τι να σου πω κι εγώ. Τι έγινε, ρε, το παιδί μου χτύπησες. Όχι, μάνα. Μην ανησυχείς. Δεν έπαθε τίποτα. Όλη μέρα έτσι όλα μου τα έχεις πάσει. Πιάτα, ποτήρια, μπιμπελά. Και ραμιδεριό το έχει κάνει. Περάστε. Καλησπέρα. Κυρία Δελαφράγκα. Μπορούμε να μιλήσουμε ιδιαιτέρως, εσείς, εγώ και ο... Αρίστος. Πώς τα βλέπεις, λοιπόν, φίλε μου, Αρίστο. Μαύρα και άρακλα. Πώς να τα δει, καλέ, τον καβάδι. Συγγνώμη, δεν ήθελα να σου το υπενθυμίσω. Δεν πειράζει, κυρία Δελαφράγκα. Τι πρόκειται να κάνεις τώρα, ήθελα να πω. Ο γιος μου, κυρία Δελαφράγκα, πρέπει να εγχειριστεί από το διάσημο Ελβετό οφθαλμολόγο Δόκτωρ Τζέικοπ Σουσάρ. Αλλά χρειάζονται πολλά λεφτά, τουλάχιστον 200.000. Είναι πολύ δύσκολη εγχείρηση. Μα ακριβώς γι' αυτό το λόγο είμαι εδώ. Τι θα τον εγχειρήσεις εσύ? Όχι βέβαια, αλλά μπορώ να σας διευκολύνω οικονομικά. Αρκεί να καταθέσετε στην Επιτροπή του Υπουργείου ότι το ναυάγιο φιλόταν σε ατύχημα. Και ότι το Τζέλα Δέλτα βρίσκεται σε αρίστη κατάσταση. Πώς είπατε? Να γίνω πιο ξεκάθαρη. Ήρθα να σας προσφέρω ένα τσεκ. Τι πράγμα? Ένα τσεκ, μια επιταγή. Ήρθες στο σπίτι μου για να με εξαγοράσεις? Ναι, όχι. Ήρθα να βοηθήσω. Δεν τη θέλουμε τη βοήθειά σου, Τζέλα Δελαφράγκα. Ούτε τα χρήματά σου τα βρώμικα. Μπράβο, μάνα. Ευχαριστώ, παιδί μου. Γιατί μπορεί να είμαστε φτωχοί, αλλά το βλέμμα μας είναι καθάριο. Δηλαδή το δικό μου είναι καθάριο, γιατί αυτό μου είναι και σε μέσα. Δεν καταλάβατε τις προθέσεις μου, κυρία Μπισμπίκη. Καταλάβαμε πολύ καλά, αλλά δεν πουλάμε αυτό που θέλετε να αγοράσετε. Γιατί η τιμή και η αξιοπρέπεια δεν πουλούνται. Πες τα, μάνα. Ε, τα λέω, τι κάνω, κάθομαι. Πριν έρθεις στο σπίτι μου, έπρεπε να ρωτήσεις ποια είναι η Λαβρεντία Μπισμπίκη. Γιατί εμείς το Μπισμπικέικο το κούτελο το έχουμε καθαρό. Πόσα δίνεις? 100.000. Πόσα? 100.000. Α, όχι, είμαστε πολύ μακριά. 200. Α, εδώ μιλάμε για υπόλοιπη στιγμή αξιοπρέπεια. 200.000. 250. 400 κάνει μόνο η εγχείρηση. Προηγουμένως είπατε 200. Το ένα μάτι. Μάνα, τι κουβέντες είναι αυτές? Σκάσε, συγκαβώ. Εντάξει, 400. 400 κάνει μόνο η εγχείρηση. Βάλε φάρμακα, τσιρότα, αποκλειστικές. Ξέρεις πως φεύγουν τα άτομα. Ωραία. Πόσα θέλετε? 600. Ε, πώς κάνετε έτσι, καλέ, και εσείς τριαβουγάρα πάτε να κρύψετε. Ναι, αλλά και εσείς είστε πολύ ακριβή φαρμακείο. Ε, όχι, δά, από 200.000 θα σας βάλω το φουγάρο, να είτε τα 600. Και σας χαρίζω και τη μηχανή που εξεράει και το τύφλο στο παιδάκι μου. Με 600, κόψτε κι εσείς κάτι. Άντε, να σας κόψω 20.000 το φουγάρο. Παραπάνω δεν μπορώ, δεν βγαίνω. 540. 500. Α, παπά, πηγαίνετε. 520. 530 και κλείσαμε. Εντάξει. Άντε, υπόγραψε και δεν μας έβαλε στην ψυχή, ε! Τζέλα! Στέφανε! Αδέκαστε πάρα! Τι κάνεις εδώ, Τζέλα? Ήρθα επίσκεψη να δω τι κάνει ο Αρίστος. Και γιατί κρατάς το καρνέ των επιταγών? Τυχαία. Τυχαία. Ήρθες να εξαγοράσεις τη σιωπή του Αρίστου. Αυτό έκανες. Αλλά βέβαια δεν φαντάστηκες τι θα σου απαντούσαν. Ένα μεγάλο όχι! Όχι, ναι, όχι, απαντήσαμε. Το ξέρα. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να είναι φτωχοί, μπορεί να ζουν σε παράγκες, αλλά έχουν καρδιά και αισθήματα που δεν μπορείς εσύ να τα σβήσεις με τα λεφτά σου. Και βέβαια δεν μπορεί. Μπορεί αυτή η χαροκαμένη μάνα να μετράει κάθε μέρα τα φραγκοντίφραγκα, αλλά μέσα της είναι αρχόντισσα. Είμαι. Και δεν θα το δεχτεί ποτέ να την ταπεινώσεις εσύ με τα εκατομμύρια σου. Και 600 και 700 χιλιάρικα να μου δώσει, εγώ πάλι δεν εξαγοράζομαι. Άκουσες τι σου λέει η περήφανη φωνή του λαού? Διότι φωνή λαού οργή Θεού. Έξω, Τζέλα Δελαφράγκα. Φεύγω, Στέφανε, αλλά αν το ξέρεις, με έχεις αδικήσει. Είναι πολύ διεφθαρμένη. Λοιπόν, Λεβεντόπεδο Αρίστο, ήρθε η ώρα να μιλήσουμε έξω από τα δόντια για το Τζέλα Δέλτα. Τι θέλετε να πούμε, αδέκαστε μπάρα? Θέλω να μου πεις ειλικρινά σε τι κατάσταση ήταν το πλοίο πριν το ναυάγιο. Σε αρίστη κατάσταση. Ντρεπόσουνες να μπεις μέσα. Αρίστη κατάσταση. Αρίστη. Ε, Αρίστο. Μίλα, παιδί μου. Ναι. Δεν είχε κανένα πρόβλημα. Και τότε τι ήθελε εδώ η Δελαφράγκα? Εγώ θα σας πω. Μάρθα. Αδέκαστε μπάρα. Εγώ θα σας πω για το Τζέλα Δέλτα. Δουλεύατε κι εσείς στο πλοίο? Ναι, μαρκώνησα. Τι λες κι εσύ, μαρέ. Μάρθα, πήγαινε μέσα. Όχι. Θα τα πω όλα στον αδέκαστο μπάρα.
Τζέλα! Τζέλα! Μα μην επιμένετε, σας παρακαλώ. Πες μου που είναι η Τζέλα. Τζέλα! Τζέλα! Μα τι τρόπος είναι αυτός, αφού σας λέω δεν είναι εδώ η κυρία Τζέλα. Ζαμπέτα! Ζαμπέτα, άφησε μας μόνους. Γιατί μπορεί να χαθείς για το άπεσο να του πάρα χαρτί και καλαμάρι. Γιατί έχω περηφάνεια και δεν πουλιάμαι στην Δελαφράγκα. Θα αρπάξω από τον κόσμο να σπάγω, ρουφιάνα. Μη μάνα, μη τη μαρθούλα μας. Σκάσε κι εσύ. Έτσι και πας στην επιτροπή να καταθέσεις την αλήθεια, σε σούφλησα. Σώσε με, ήρθα, σώσε με, θα με πιάσει. Έρχομαι, Μάρθα. Από εδώ, καλέ, από εδώ, είναι και καθώς. Θα σε τσουρομαδίσω, μωρή, θα σε τσουρομαδίσω. Γιατί με έκανες να σε αγαπήσω. Με τύφλωσες με την ομορφιά σου και ύστερα με γέμισες ψέματα. Όχι, Στέφανε, όχι. Είπες ψέματα ότι το καράβι δεν ήταν ασφαλισμένο. Τα χαρτιά της Άντριου Λόιντ Βέμπερ ήταν πλαστά. Στορκίζομαι, δεν το ξέρα. Το ξέρες. Μόνο που τώρα το ξέρω κι εγώ, μου το είπε ο Αρίστος. Στο είπε. Ναι, Τζέλα, μου το είπε αυτό το λεβεντόπεδο ο Αρίστος. Μπορεί αυτοί οι φτωχοί άνθρωποι να δίλιασαν για μια στιγμή μπροστά στα λεφτά σου. Αλλά στο τέλος νίκησε η τιμιότητα και η αξιοπρέπειά τους. Πάντα λεπτουδάκια μας με 500 χιλιάρικα κάνε λευτερά! Γιατί, μωρή! Για να εκδικηθώ την Τζέλα Δελαφράγκα! Τι! Θέλω να την καταστρέψω γιατί μου πήρε το γιακουμί μέσα από τα χέρια μου! Για το γιακουμί, μωρή, τα έκανες όλα αυτά! Ναι! Πάρτε να μην στα χρωστάω. Τώρα και καμπός ο γιακουμής. Τι θες να πεις, μάνα? Ο γιακουμής πετρολογιέται με την κόρη της Τζέλας Δελαφράγκα, την Τζέννη. Λες ψέματα! Τόσο καιρό δεν στο έλεγα για να μην σου ανέβει ο πυρετός 50. Λες ψέματα, μάνα! Ψέματα, ε. Κάθε βράδυ γλεντικοπάνε με τη μικρή τη Δελαφράγκα στο Night Club Tropicana. Πού? Στο Night Club Tropicana. Παίρνει φωτιά η νύχτα όταν σε βλέπει. Κι ανάποδο γυρίζει ο κόσμος ξαφνικά. Και τόσα βλάκας με το χέρι στη τσέπη. Τα πήκε ψύχρεμος, θα μείνω τελικά. Στη φωτιά με ρίχνει κάθε σου ματιά. Στη φωτιά, όλη η ζωή μου στη φωτιά. Δεν ήξερα τίποτα για την ασφάλεια. Στην ίδια παγίδα που έπεσε και εσύ έπεσα κι εγώ. Ακόμα συνεχίζεις το θέατρο, πρόστιχη. Σε συχαίνομαι. Είσαι πορωμένη, Τζέλα Δελαφράγκα. Είσαι σάπια μέχρι το κόκαλο. Όχι. Άσε με, Μάρθα. Δεν κάτσε εδώ, είσαι άρρωστη. Μάρθα, πού πας? Στέφανε, Στέφανε, πού πας? Άφησε με, Τζέλα. Στέφανε, αν σε κάνω, θα σκοτωθώ. Άφησε με, πρόστιχη πόρνη. Στη φωτιά, με ρίχνει κάθε σου ματιά. Στη φωτιά, όλη η ζωή μου στη φωτιά. Στέφανε, Στέφανε! Στέφανε! Γιακουμί! Τι θες εδώ, Μάρθα, τράβα σπίτι. Γιατί με πρόδωσες, Γιακουμί! Τι θες, κοπέλα μου, τώρα πια είναι δικός μου. Ποια είναι αυτή η παρακατιανή? Φίλη σου είναι η Γιακουμί. Στη φωτιά, με ρίχνει κάθε σου ματιά. Στη φωτιά, όλη η ζωή μου στη φωτιά. Άφησέ με, πρόστιχη, πόρνη! Ποια είναι αυτή η παρακατιανή? Πρόστιχη, πόρνη! Φίλη σου είναι η Γιακουμή. Πόρνη! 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 Αχ, Μάρθα μου! Αχ, παιδί μου! Οι γιατροί τι λένε, μάνα! Τι να πουν κι αυτοί, την έχουν στο χειρουργείο. Λες, μάνα, να τα καταφέρει η Μαρθούλα μας και να ζήσει. Ναι, Αρίστο, θα ζήσει. Θα βοηθήσει η Παναγία. Γιατί είναι μάνα κι αυτή και πόνεσε για το παιδί της που σταυρώθηκε. Σε γεμένα που ματώνω κάθε μέρα στο Γολγοθά αυτής της ζωής. Ω, γλυκιά μου Παναγία, πάνω απ' όλα κυρία Μπισμπίκη. Τι είναι, γιατρέα μου? Η κόρη σας διέφυγε τον κίνδυνο. Δηλαδή, γιατρέα μου, θα ζήσει? Μάλιστα, κυρία Μπισμπίκη. Να που συμβαίνουνε και θαύματα και πουλώνονται τα τραύματα και βελτιώνονται τα πράγματα, αιμορραγίες και κατάγματα, σχολικοειδίτες και εμφράγματα, τέρματα τη βραγκά, παιδιά. Πονάχτε μου ένα γιατρό. Σιγά καλέ, παιδιά.
μεγάλο και μυστήριο. Τώρα θα πάρουμε εξιτήριο. Τώρα θα πιάσουμε το κτίριο. Τέλειωσε το βασανιστήριο. Πάμε γραμμή στο λογιστήριο. Είναι δική μας η βραδιά. Αρκεί να το θέλει ο γιατρός. Το χάρος θα γίνει χορός. Που λέει θεολόγος. Να σκάσει ο παθολόγος. Σε πρόσμα κεφάλι ψηλά. Να γίνουμε όλοι καλά. Σε πρόσμα κεφάλι ψηλά. Να γίνουμε όλοι καλά. Συνέλουνε και θαύματα. Συνέλουνε και θαύματα. Πρέπει όμως να σας πω και κάτι ακόμα, κυρία Μπισμπίκη. Τι πράγμα, γιατρέ. Με το χτύπημα πειράχτηκε το οπτικό νεύρο της κόρης σας. Πώς είπατε? Η Μάρθα θα ζήσει, αλλά θα μείνει τυφλή. Κόσμο ακούω και κόσμο δεν βλέπω. Αχ, κατάρα στο δελαφραγκέικο. Κατάρα στα λεφτά τους και τα καράβια, τους δύο παιδιά που καβώσανε. Μάνα. Εδώ με καλέ. Μάνα, με τις κατάρες δεν βγαίνει τίποτα. Ένας τρόπος υπάρχει για να τιμωρηθούν. Να πάω να καταθέσω την αλήθεια στην Επιτροπή του Υπουργείου. Σταματήστε να κλαίτε, κυρία Τζέλα. Πρέπει να ετοιμαστείτε για τη δεξίωση. Δεν μπορώ, Ζαμπέτα. Δεν μπορώ. Μα πρέπει, κυρία Τζέλα. Είναι ο αρεβόνας της κόρης σας. Το ξέρω, Ζαμπέτα. Το ξέρω. Πρέπει και πάλι να κρύψω τα αισθήματά μου. Να φορέσω το ψεύτικο χαμόγελο και να παίξω ακόμα μια φορά το ρόλο μου. Συγχαρητήρια. Στέφανε. Τι είναι αυτή, καλέ? Κάτι φτωχή. Τι θέλετε στο σπίτι μου, κύριε Μπάρα? Ήρθα να ευχηθώ κι εγώ στις χαρές σας. Εκ μέρους των 24 θυμάτων του Τζέλα Δέλτα. Πετάξτε τον έξω. Θα φύγω, κύριε Δελαφράγκα. Άνθρωποι σαν και εμένα δεν χωράνε στις κοσμικές δεξιώσεις της υψηλής κοινωνίας σας. Μιας κοινωνίας που συγκαλύπτει εγκλήματα, που χρηματίζει πολιτικούς, που εξαγοράζει αραβωνιαστικούς. Τα ακούς, τα ακούω να λες. Μιας κοινωνίας που στέλνει σε σίγουρο θάνατο 25 ναυτικούς χωρίς τύψεις. Μιας κοινωνίας σάπιας και μολυσμένης. Μιας κοινωνίας ώρα μηδέν. Όχι άλλο κάρβουνο! Εμάς βρίζει. Έτσι μου φαίνεται. Αυτά που λέτε είναι ρητορίες, κύριε Μπάρα. Δεν έχετε αποδείξεις για αυτά που υποστηρίζετε. Δεν είχα μέχρι χθες, κύριε Δελαφράγκα. Αύριο το πρωί όμως ο Λεβέντης από εδώ. Από εδώ, Λεβέντη. Θα δώσει ένορκη κατάθεση στην Επιτροπή του Υπουργείου. Το Υπουργείο γνωρίζει όλη την αλήθεια. Όχι, κύριε Δελαφράγκα. Γιατί εσείς επιμελώς αποκρύψατε ότι το Τζέλα Δέλτα δεν είχε φουγάρα. Τζέλα! Φάει και λίγο πρωινό, παιδί μου. Δεν κάνει να ξεκινάς τη μέρα σου μόνο με έναν καφέ. Άσε με, μάνα, δεν προλαβαίνω. Πρέπει να ετοιμάσω το φάκελο με την κατάθεση του αρίστου. Γεια σου, μάνα. Τρελόπεδο. Θέκλα. Γιάννη. Γιάννη, εσύ εδώ. Αδέκα στην μπάρα. Αδέκα στην μπάρα. Τι είναι, Βασούλα? Πήραν από το σπίτι σας, Αδέκα στην μπάρα. Η μητέρα σας έπαθε κάτι σοβαρό. Η μαμά. Μάνα. Μάνα, τι έγινε? Παιδί μου, η ζωή σου έπαιξε μια φοβερή φάρσα. Τι είναι αυτά που λες, μάνα? Μάνα, τι έχεις? Η καρδιά μου, παιδί μου. Στέφανε, νομίζω ότι δεν θα ζήσω για πολύ ακόμα. Γι' αυτό άκου τι έχω να σου πω. Τι είναι, μάνα? Μην τη λες αυτή τη λέξη. Στέφανε, δεν είμαι η μάνα σου. Δεν είσαι η μάνα μου? Όχι. Και
Και τι είσαι, θεία μου? Όχι. Ξαδέλφη μου? Όχι. Κουνιάδα μου? Σταμάτα, Στέφανε. Εγώ πριν από πολλά χρόνια σε υιοθέτησα. Τι λες, μάνα? Στέφανε, πατέρας είναι ο Βίρον Δελαφράγκας. Ποιος? Ο Βίρον Δελαφράγκας. Ο ποιος? Καλεκουφάθηκες. Ο Βίρον Δελαφράγκας. Μάνα. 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 Τι έχουμε για σήμερα, μάνα? Πληγούρι, παιδί μου. Πάλι πληγούρι. Τι να κάνω, παιδιά μου, δεν υπάρχουν λεφτά. Με τη σκάφη μόνο δεν μπορώ να θρέψω τρία στόματα. Σαν τα κύματα της θάλασσας έρχονται οι δυστυχίες. Η μία μετά την άλλη. Αυτή είναι η μοίρα των φτωχών. Πάνω που ελπίζαμε ότι ο δέκαστος Μπάρας θα έπαιρνε εκδίκηση, έμαθε ότι ο Δελαφράγκας είναι πατέρας του. Πώς να καταθέσει ενάντια στον πατέρα του? Το αίμα νερό δεν γίνεται. Και αν γίνεται, δεν πίνεται. Και τώρα πώς θα ζήσουμε, μάνα? Ξέρω κι εγώ. Θα πουλήσουμε ό,τι έχουμε και δεν έχουμε. Μα δεν έχουμε τίποτα, μάνα. Έχουμε. Αυτά εδώ τα παράσημα. Τι παράσημα είναι αυτά, μάνα? Είναι μια παλιά ιστορία που δεν θέλω να τη θυμάμαι. Γιατί, μανούλα, δεν θες να τη θυμάσαι? Πες μας. Γιατί είναι μια ιστορία γεμάτη κακουχίες, πόνο και αίμα. Ήμουν νέα και ορφανή και ζούσα με τα δυο μικρότερα αδερφάκια μου, τη Φωτούλα και τον Μπούλη. Γιατί οι γονείς μας είχαν χαθεί σε ένα ναυάγιο. Τότε ξέσπασε ο μεγάλος πόλεμος. Όπως καταλαβαίνετε, μίσος μεγάλο αναπτύχθηκε μέσα μου για τον κατακτητή. Κι έτσι μπήκα σε μια αντιστασιακή οργάνωση. Σε αυτή την οργάνωση ήμασταν ένα μάρι πατριώτες που παλεύαμε για τη λευτεριά. Ο Έκτορας, η Γαλανόλευκη, ο Ταΐγετος και ο Γέρακας, ο αρχηγός της ομάδας μας. Κάθε βράδυ ακούγαμε παράνομα Λονδίνο. Τι γίνεται? Γιατί δεν πιάνει η πατριώτησα? Έχει πολλά παράσιτα απόψε, πατριώτης. Να το, το πιάσα. Σταμάτε! Ήρθε ο σύνδεσμος. Καλησπέρα. Παίρνε μέσα, σύνδεσμε. Τι κάνετε, πατριώτες? Ακούμε το σταθμό της Λευτεριάς. Μπράβο, πατριώτες. Εσύ, τι νέα έχεις, σύνδεσμε? Αδέρφια μου, χτες βράδυ ήρθε από το Κάιρο ο Παρνασσός. Αλήθεια, πατριώτη? Είναι εδώ στην Αθήνα ο θρυλικός Παρνασσός? Ο άνθρωπος φάντασμα που τον κυνηγάει και στάπος όλη την Ευρώπη. Ο φόβος και ο τρόμος των κατακτητών. Ναι, σας λέω. Τον στέλνουν από τη Μέση Ανατολή, από το αρχηγείο, να οργανώσει μια καινούργια αποστολή με ευχές για καλή τύχη από το χειδίο. Σου πάτε, αυτός θα είναι. Παίρνα μέσα, άνθρωπε θρύλα. Εκείνο το βράδυ τον είδα για πρώτη φορά. Αυτόν που έμελε να γίνει ο μεγάλος μου έρωτας. Ο ένας και μοναδικός. Ο ανυπέρβλητος. Ο ακαταμάχητος. Το όνομά μου είναι Παρνασσός. Χαίρο πολύ. Γιώνα. Και έτσι ρηχτήκαμε στον αγώνα με καινούργια όρμη. Κάθε τόσο κάναμε σαμποτάζ στο μισητό εχθρό της πατρίδας μας. Εσύ, Γέρακα, από εκεί. Εμείς, παιδιά, από εδώ. Το βλέπεις εκείνο το φρουρό? Ναι. Απασχόλησέ τον. Ψστ, καμαράτ! Καμαράτ! Τι κάνει, έρχεται? Όχι. Κάνε κι άλλα. Δεν καταλαβαίνει το μουσχάρι. Κάνε κι άλλα, κάνε κι άλλα. Καλά, είναι εντελώς ζών. Έκανε περισσότερα. Τι να κάνω πια, να του δείξω τον κόλο μου? Για κομ κομ. Για κομ κομ. Κομ. Κομ βρε, κομ, κομ έλα. Αχαχαχαχα, τι μουσικο, γιου γιου γιου.
Πάλι πετύχαμε και σε αυτό το σαμποτάζ. Χάρη σε σένα, Παρνασέ. Ας αφήσουμε τις επέμβασεις και πάμε γιατί μας περιμένουν οι πατριώτες. Τι σεμνός που είναι. Κοντεύει 12. Πού είναι οι πατριώτες? Γερμανοί! Μην χάνουμε την ψυχραιμία μας. Αφού έφυγαν οι Γερμανοί, γιατί συνεχίζεις? Πειράζει. Αφού έφυγαν οι Γερμανοί, γιατί συνεχίζεις? Πειράζει. Σήμερα, Γιώνα, θα σου αναθέσω μια καινούργια επικίνδυνη αποστολή. Να απασχολήσω κάποιο φρουρό, αρχηγέ μου. Ευχαρίστως. Όχι, Γιώνα, πιο δύσκολη. Να απασχολήσω δύο φρουρούς ταυτοχρόνως. Θα το κάνουμε, αυταπάρνηση. Ακόμα πιο δύσκολη. Πώς να απασχολήσω πια? Δύο χεράκια τα έχω, η κακομοίρα. Μα δεν είναι αυτό, Γιώνα. Μια στιγμή να σου εξηγήσω. Τον βλέπεις αυτόν? Ναι. Είναι ο Χάινριχ φον Σνίτσελ. Ο νέος αρχηγός της γερμανικής αντικατασκοπίας στην Αθήνα. Τον μισώ. Πού! Αυτόν λοιπόν τον μισητό εχθρό μας πρέπει να τον πλησιάσεις και να του κλέψεις τα μυστικά σχέδια. Μα πώς να τον πλησιάσω? Οι πληροφορίες μου λένε ότι συχνάζει στο καμπαρέ Καζαμπλάνκα. Εγώ σε καμπαρέ? Εγώ δεν έχω περάσει ούτε απ' έξω. Το ξέρω, γιατί είσαι αγνή και αθώα. Αλλά θα σε βοηθήσει ο πατριωτισμός σου. Ich bin die frische Lola, der Liebling der Saison. Ich hab ein Dianola zu Hause in meinem Salon. Ich bin die frische Lola, mich liebt kein jeder Mann. Doch an meine Dianola, da lass ich keine dran. Lola, Lola! Jeder weiß, wer ich bin. Sieht man nur lange hin. Schon so billig der Sinn. Männer, Männer! Keinen Kuss ich hier. Sing die Ball wirklich mehr. Ich bin die fesche Lola, das Liebling der Saison. Ich hab am Pianola zu Hause in meinem Salon. Doch will ich wer begleiten, da unten auf den Saal. Dann hau dich in der Seite und renn ihn auf Pedal. Und renn ihn auf Pedal. Und renn ihn auf Pedal. Δεν μπορώ άλλο, καλά, να λέω, δεν μπορώ. Δεν μπορώ πια να τραγουδάω για τον κατακτητή μας. Έχεις χρέος να τραγουδήσεις, Γιώνα, για να σαγηνεύσεις τον Χάινριχ φον Σνίτσελ. Εμπρός. Guten Abend. Guten Abend, mein General. Hi, Hitler. Ποια όμορφη στακτοπούτα έχασε το κοβάκι της? Oh, mein General, φέρετε εσείς το πατούβανο, δεν ήταν ανάγκη. Τραγουδήσατε πολύ ωραία απόψε, Fräulein... Λάλα. Fräulein Lola. Είσαστε μεγάλο αρτίστα. Ντάνκεσεν. Και πολύ ωραίο γυναίκα. Ξαναντάνκεσεν. Πότε μπορούμε να τα πούμε τέτα τέτ? Όποτε θέλετε, μα γενεράλ. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ. Χάι Χίτλερ! Χάι Χίτλερ! Περάστε, μπείτε. Μπήκα. Λοιπόν, πώς σας φαίνεται, Fräulein Lola? Υπερλούξ. Όπως βλέπετε, λατρεύω αρκαία τέκνη. Έχω σπουδάσει, ξέρετε, αρκαία ελληνικά. Άνδρα μη ένεπε, μουσα πολύτροπον, ως μαλαπόλα, Όμηρος. Ξέρετε Όμηρο? Πώς το ξέρω, παίξε κανένα κατατά. Πείτε μου κάτι. Από Όμηρο? Για βόλ, πείτε μου Όμηρο. Τώρα το θέλετε? Γεια! Το θέλετε πάρα πολύ. Και πώς δεν ξέρετε? Πώς δεν ξέρω, καλέ. Ερήνη που, ερήνη που, ερήνη που σουν το πρωί, που σουν το, που σουν το. Ο Όμηρος είναι αυτό. Τι είναι, μπαμπακάρι? Θα τα πάμε πολύ καλά εμείς οι δύο, Fräulein Lola. Γιώνα, είσαι μια σπουδαία πατριώτισσα και μια υπέροχη γυναίκα. Κι εγώ μια τέτοια γυναίκα θα ήθελα να σταθεί στο πλάι μου. Μη συνεχίζεις, Γιώρακα. Γιώνα, Γιώνα, σ' αγαπώ. Εγώ όμως δεν έχω καιρό για αγάπη. Σε μένα η καρδιά μου είναι δοσμένη στον αγώνα. Στον αγώνα ή στον Παρνασσό? Δεν σου επιτρέπω, Γιώρακα. Λοιπόν, μάθε πως ο Παρνασσός δεν είναι αυτός που νομίζεις, Γιώνα. Λέγεται Φίξος Νικολάου. Και είναι γιος του γνωστού μου αυραγωρίτη και δοσύλλογου Γιάννη Νικολάου. Τι είπες? Αυτός είναι ο αγαπημένος σου. Ό,τι και να πεις, δεν πρόκειται να σπηλώσεις μέσα με την εικόνα αυτού του ήρωα. Γιατί έχεις λυσάξει να φας τον κόλο σου από τη ζήλια. Καλά, λοιπόν. Ελπίζω να μην βγουν αληθινά αυτά που λέω. Τα λόγια του μετάραξαν. Αλλά σε λίγο τα ξέχασα, παρασυρμένη από τη δίνη του αγώνα για τη γλυκιά μας πατρίδα.
Τώρα καλέ, ich kommen, ich kommen. Δεν μου φτάνει το χρέος προς την πατρίδα, έχω και αυτό το λυσάρι. Μούξινος ναζιστικό γουρούνι. Was? Nichts, nichts, meine Liebe, nichts. Ένα θέμα το κεφάλι σου. Ευχαριστώ, meine Liebe. Danke schön. Prosit. Στο λιμάνι σου κάτσε. Gute Wein. Ja, Wein, Wein, Wein und Gesang. Lola. Lola. Ήπια από λάθος ποτήρι, πουτάνα. Δεν πειράζει, Γιώνα. Η ροϊκή σου πρόθεση μετράει. Όμως λίγο μια σκιά στα μάτια σου, γαλανόλευκη. Μου φύγε το ρημέλι. Όχι καλά, μεταφορικά το λέω. Τι συμβαίνει. Ανησυχώ πολύ, Γιώνα. Γιατί? Κοίταξε αυτή την εφημερίδα. Φοβάμαι ότι και στά που είναι στα ίχνη μας. Το ίδιο υποψιάζομαι κι εγώ. Υπάρχει ένας προδότης ανάμεσα μας, Γιώνα. Ο Γιάρακας δεν είναι. Ο Έκτορας και το ίδιο το Σούτε. Ο Άρτεμις Μάτσες δεν είναι στην οργάνωση. Ποιος μένει? Δεν το πιστεύω. Ο Παρνασσός, Γιώνα. Πριν έρθει αυτός, δεν είχαν διαφύγει πληροφορίες από την πατριωτική μας οργάνωση. Μου το έλεγε ο Γιάρακας. Γκρεμίστηκαν τα όνειρά σου, ε. Καλά, τι γκρεμίστηκαν, εδώ έχω πάθει μονόπλακα. Πώς μπορεί να είναι προδότης ένας τέτοιος λεβέντης, τσίφτης και καραμπουζουκλής. Πώς μπορεί να είναι προδότης ο μόνος άντρας που έκανε την αγνή μου καρδιά να σκυρτήσει. Εγώ πάντως λέω να τα μαζεύουμε και να φεύγουμε από εδώ μέσα. Πρώτον, γιατί κινδυνεύουμε και δεύτερον, γιατί μου φέρουν φαγούρα και αυτά τα πίπουλα. Τι διάολο, μωρικό τόψιρες έχουνε. Όχι, γαλανόλευκη. Δεν θα φύγουμε αν δεν φέρουμε εις πέρα στο χρέος μας στη γλυκιά πατρίδα. Τι ψυχικό μεγαλείο. Σβάιν. Τώρα θα δεις εσύ. Τι μυστικά έχω να παραδώσω στους συμμάχους, πατριώτησα. Πω, τι βλέπω η Ελληνοπούλα. Όλα θα τα παραδώσω στους συμμάχους. Όλα. Έβγε, Γιώνα. Χάρη στα μικροφίλμ που τράβηξες, οι σύμμαχοί μας θα κατατροπώσουν τον άξονα. Εγώ το καθήκον με έκανα σε μια απλή Ελληνοπούλα. Μαζί με τα άλλα σου προσόντα είσαι και σεμνή. Έλα τώρα, δώσ' μου τα μικροφίλμ. Δεν ξέρω αν πρέπει να στα παραδώσω. Φρίξω Νικολάου. Πώς με είπες? Ρίξε, Νικολάου, πώς ήθελες να σε πω, και την Τυριντάουα. Γιώνα. Γιατί μου έκρυψες την αλήθεια, Παρνασέ. Δεν είμαι προδότης, Γιώνα, πίστεψέ με. Μήπως δεν είναι προδότης και ο πατέρας, ο Μαυραγωρίτης. Μη με ραπίζεις άλλο με τα λόγια σου, Γιώνα. Εγώ ραπίζομαι χειρότερα. Γιατί σου εκάθισα υπό την προϋπόθεση ότι ήσουν άνθρωπος θρύλος. Ο ήρωας που κυνηγούσε όλη και στάπο. Και όχι ο γιος του δοσύλλογου. Σκουλίκι. Λοιπόν, ναι. Πατέρας μου είναι ο γνωστός λαδέμπορας Γιάννης Νικολάου. Αυτός ο δειλός και άναντρος, ο οποίος όταν μπήκαν οι Γερμανοί στην πατρίδα μας, έκλασε πόμολα και συνεργάστηκε μαζί τους. Θεέ μου, πόσα όνειρα γκρεμισμένα. Γι' αυτό τόσο καιρό αγωνίζομαι, για να ξεπλύνω από πάνω μου το στίγμα του προδότη. Έπρεπε να μιλήσεις από την αρχή, Παρνασέ. Τώρα δεν γίνεται τίποτα. Πρέπει να φύγεις. Όχι, Γιώνα. Εσύ πρέπει να με πιστέψεις. Φύγε!
Σπρώξε λίγο προς τα μέσα, γιατί έχει πιτσικάρει πόρτα. Και τον έδιωξες, ε? Πόνεσα, αλλά τον έδιωξα. Αχ, Θεέ μου, τι τραβάμε κι εμείς οι πατριώτισσες. Κυρία Λόλα, σας ζητάνε. Ποιος είναι? Μια γύφτισσα, θέλει να σας πει τη μοίρα σας. Τη μοίρα μας την ξέρουμε, διώξτε την. Μα επιμένει. Καλέ, κυρούλες μου, αφήστε με να σας πω το μοίρα σας, να σας πω το ριζικό σας. Δεν θέλουμε, κυρά μου. Καλέ, αφήστε με, σας λέω, αφήστε με. Μαρία, έβγα όξο κι εσύ, στο διάολο, έβγα όξο. Στο διάολο. Πήγαινε όξο, γιούφτισσα. Ποια γιούφτισσα, καλέ? Εγώ είμαι. Έκτορα. Μιλάτε ονόματα. Τι έγινε, καλέ? Μη με ταράζεις. Συλλάβανε τον Παρνασσό. Οι Γερμανοί? Όχι, Πέρσες μου, Τσαχεντίν. Μωρή, γερμανική κατοχή δεν έχουμε. Πότε τον πιάσανε? Πού τον έχουν? Στην Κομμανδατούρ. Θεέ μου, πώς το τραγουδήσω τώρα? Ich bin die Fesche Lola, der liebt den Saison. Ich hab am Pianola, zu Hause in mein Salon. Doch will mich wer begleiten, da unten auf den Saal. Τι σπουδαία πατριώτησα. Τι έχεις να πεις τώρα, Γέρακα? Πιστεύεις ακόμα ότι ο Παρνασσός είναι προδότης? Όχι, πατριώτες. Έσφαλα. Τώρα, να το χέσω. Πάει το παλικάρι. Σαπίζεις τα μπουντρούμια της Κεστάπο. Κι εγώ τον έβρισα, τον κατηγόρησα. Σύσκατο τον έκανα. Δεν είναι ώρα για δάκρυα, Γκιόνα. Τώρα πρέπει να κοιτάξουμε τι θα κάνουμε. Πρέπει να διαλύσουμε την οργάνωση. Η Γκεστάπο είναι στα ίχνη μας. Και δεν συνεχίσουμε το χρέος στη γλυκιά μας πατρίδα. Τρεις καινούργιες τουαλέτες έραψα για το κέντρο. Να πάνε στράφη. Έχουμε εντολή από το αρχηγείο να διαλυθούμε. Εγώ και ο Ταΐγετος φεύγουμε για Μέση Ανατολή. Αλεξάνδρεια Ραφίνα, φεύγετε αυτό το μήνα. Και για μπάρκο μέσα στα μπάρια θα είναι όλο παλικάρια. Ελήφθη over. Φεύγεις λοιπόν για Αλεξάνδρεια. Με καλή η πατρίδα. Απ' την Αίγυπτο είσαι. Έκτορα. Συγχωρέσαι με. Είναι ο πόνος του χωρισμού. Κάνε κουράγιο, τα ηγέτε. Σου έχω τιμάσει ένα μπογαλάκι με κάτι λίγα ρουχαλάκια. Γερμανοί! Πατριώτες, δικάτσαμε! Ορίστε, ο ήρωάς σου μας πρόδωσε πριν περάσουν τρεις ώρες. Δεν είναι ώρα για τέτοια γέρακα! Λεβέντες, πιάστε τα όπλα! Θα τον πουλήσουμε ακριβά το ατομάρι μας. Παρνασέ! Γιώνα! Λόλα! Χάιριχ, και εσύ εδώ? Ναι, ήταν φως και μπήκα. Γιατί με πρότωσες, Λόλα, γιατί? Γιατί με γνήσει η Ελληνοπούλα γι' αυτό. Πες μου που έδωσες τα μικροφιλμ. Πες μου για να γλιτώσεις το τομάχι σου! Όχι. Περήφανα σου λέω, όχι. Πάρτε τη στο υπόγειο! Μίλα, Λόλα, μίλα! Όχι! Μίλα, σε παρακαλώ! Όχι! Μίλα, γάμω το καντήλι μου! Μίλα, γιατί κι εγώ δεν ξέρω τι θα κάνω! Πού στα μούτρα σου, μωρή γύφτισσα! Γαμώ το φελέκι μου! Να την ηρωίδα σας! Πώς αισθάνεσαι, πολύ αγαπημένη μου? Χαίστε κι άστα, πολύ αγαπημένη μου! Φρίξος Νικολάου! Φρίξος Νικολάου! Ελεύθερος. Πώς είπατε? Είπα ελεύθερος. Γιατί? Γιατί δεν σας χρειαζόμαστε άλλο, κύριε Νικολάου. Μα... Μάξινος! Έξω! Ράους! Λος! Ράους! Ακόμα δεν πιστεύεις, Γκιόνα, ότι μας πρόδωσε ο Παρνασσός? Δεν είμαι προδότης, εγώ! Σκασμές! Δεν είμαι προδότης. Βγάλτε τη ζούτα! Δεν είμαι προδότης, εγώ! Οι υπόλοιποι αύριο για εκτέλεση. Αχτούν! Φόλια! Αυτοκτονήσανε. Κακάν, κακάν! Πατριώτες, σωθήκαμε! Ζήτω ελευθεριά! Απάντα τους μαλλικάκους! Τούχης ελευθερία! Τι έγινε, μωρί?
Αγάπη μου. Αγάπη μου. Αγάπες μου. Πώς έγινε. Πώς έγινε αυτό το θαύμα. Ο πατέρας μου. Αυτός μας είχε προδώσει με αντάλλαγμα να με αφήσουν εμένα ελεύθερο. Θεέ μου, τι πλεκτάνη. Αλλά από την ώρα που βγήκα από την κομμαντατούρ, δεν άφησε στιγμή να πάει χαμένη. Μάζεψα μερικούς πατριώτες και ήρθαμε. Αχ, φρίξω, φρίξω. Είσαι ανυπέρβλητος. Είμαι. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ, σ' αγαπώ. Φρίξω, φρίξω! Έτσι πέθανε ένας μεγάλος ήρωας από μια καμπάνα. Εγώ απλώς τραυματίστηκα και με ξαναπήγαν στην κομμαντατούρ. Λοιπόν, Λόλα, ήρθε η ώρα να αποκαιρετιστούμε. Θα με σκοτώσεις. Δεν φοβάμαι. Όχι. Θα σε στείλω Ντάχαου. Χάινριχ, Χάινριχ. Πριν με κάνεις απονιά, σε με να δω για τελευταία φορά τα δύο ορφανά μου αδερφάκια. Θα αργήσεις να γυρίσεις, Λαβραντία. Όχι, Φωτούλα μου. Όσο θα λείπω όμως, θέλω να προσέχεις τον πουλί μας. Να, πάρε και αυτό το σταυρό να σας φυλάει. Αυτός ο σταυρός είναι της γιαγιάς μας, της Μπίλιος. Ποια είναι αυτή η Μπίλιο? Η γιαγιά μας η Μπίλιο ήταν μια πολύ σπουδαία γυναίκα που έζησε πριν πολλά, πολλά χρόνια σε ένα όμορφο ελληνικό χωριό. Τους κάτω τραχανάδες. Μη μελώνετε καλέ. Αι, μούλια γίνεται. Ποιο είναι το βουσκόπουλο εκεί στο δέντρο πέρα, που λέει τόσο γλυκά την είδωνο φλουγέρα. Δεν τον ξέρεις, Λιάχο του λένε, της χείρας του Μπουργάνα. Συγχωριανός μας, δηλαδή. Όλοι από το μακριχώρι. Καλή ημέρα, Πέρδικης. Καλή σου μέρα, Λιάκου. Αχ, ωραία που την έπαιζες. Εσείς είναι ερτουάζους. Παίρνει φουτιά του όργανο όταν το παίζει, Λιάκους. Ευχαριστώ. Σκουρνάτε με που σας χαλνώ τσούπρες στη συντροφιά σας. Μα θέλω λίγη από τη δρουσά που έχετε στα μυνιά σας. Θέλεις νυρό? Ναι, εγκάνιασα τόση ώρα να την παίζω. Μισό λεπτό. Ξηδείψε εσείς. Εσένα δεν σε ξέρω. Είσαι εδώ από τα μέρη μας, τους κάτω τραχανάδες. Ναι, ντόπια, είμαι από το χωριό. Και το όνομά μου Πήγιο. Σε ευχαριστώ για το νερό. Και να έχεις τη δρουσάτο. Να είσαι καλά, Βοσκόπουλο. Λοιπόν, κι εγώ παγαίνω. Αι, τι λιβέντς. Τι όμορφους! Κρίμα τέτοιου μανάρι! Η Σύρμου να τον παντρευτεί! Η Σύρμου η χαμούρα! Βλέψει, η Σύρμου έχει λεφτά! Είναι η τσιλιγκοπούλα! Σύρμου, σου λέω, σύνελφε! Άρα είστε συγκαλά! Είδα ακούσει φτωχόπεδο! Δεν κάνει για τα σένα! Ναι, αλλά εγώ τον αγαπώ! Τον αγαπώ, τον θέλω! Τι πει, ματάρι, κοκορίτσι! Σου λέω, δεν σου κάνει! Άκουσε τον πατέρα με Σύρμου και κάνει πίσω! Δεν κάνει να τον τη μιλά! Εσύ, κορίτσι, πράγμα! Εσύ πρέπει του Βάρδουλα να πάρει το κουπέλι! Του τσιφλικάς, του τσάλιγκας. Κι σαν τριλός σε θέλει. Που να συμφέρουν τούμπανο, τον Βάρδουλα διπέρνου. Δεν υπακούς τον κύριο μας. Έτσι στο διάολο. Δεν υπακούς, δεν υπακούς. Την είδατε, πατέρα. Σκάσε μαζί τον τάραξης. Σκάσε και λογικά τους. Θα πάθω κρίς. Θα πάθω κρίς. Του Λιάκου δεν πάρω. Θα πάρω ψυχοφάρμακα. Σκάσε μαρί μου, Λάρα. Να μην παντρέψεις με τον Λιβέντη που θέλει η καρδιά μου. Όι. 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 Ξύπη, όι. Όχι, και ξύλος, ζουλάπ! Κάτσε, Μαρίμα, του βαράς! Δεν φταίω εγώ, πηγαίνει κι αυτός από το βούλουμα! Σαν αδελφός μιλάει! Τι λέει τα λόγια τα σωστά! Του Λιάκου δεν σου τον δίνω! Δεν μου τον δίνεις! Σου είπα, όχι! Κι εγώ θα τον υπάρω! Αυτή ήταν η Σύρμου. Ήταν κακιά, μα τόσο κακιά που τίποτα δεν άντεχε δίπλα της. Όπου κι αν αδιάβαινε, όπου κι αν περπατούσε,
τα λούλουδα μαραίνονται και όλα τα ζαψοφούσαν. Ενώ η γιαγιά μας, η όμορφη Μπίλιο, ήταν η πιο γλυκιά βλάχα σολάκερη τη Ρούμελη. Τζα! Ω! Πιάσε με, πιάσε με, πιάσε με! Και εκεί στα κρύα τα νερά, τα πέφτα και τα ελάτια, Λιάκος και Μπίλιο σμίξαν και πιάσαν την αγάπη. Πολλοί λιβέντες του χωριού παίζουν με τις κουπέλες. Τους λέγουν ερωτόλογα για να τις ξυλουβιάσουν. Εγώ δεν είμαι από αυτούς. Εγώ είμαι Τίμιος Μπίλιο. Μην έχεις πονηρό σκοπό. Όχι, ποτέ, γλυκιά μου. Είναι η αγάπη μου αγνή, σαν του βουνού το χιόνι. Καθάρια σαν τα κρύα νερά που τρέχουν στην πηγούλα. Λιάκο! Σύρμου, πώς από εδώ. Βγήκα να πάρω αέρα. Εσείς, αν δεν σας ενοχλώ, τι κάνετε εδώ πέρα? Να, τα λέμε, Σύρμου μου, καλή μου φιλινάδα. Και ό,τι να φύγουμε, έλεγα, γιατί έχω και μπουγάδα. Γιατί να φύγεις, Μπίλιο, εσύ? Εγώ πρέπει να φύγω. Έχω να κάνω μανικιούρ στο σπίτι μου σε λίγο. Σταμάτε, Σύρμου! Χαλάς όλο του σερβίτσιου! Πώς θα φάμε σήμερα? Μη τα χέρια! Σκάσε! Έχω πόνο! Πόνο στην καρδιά! Κόρη, μην κάνεις έτσι. Αν θέλει την Μπίλιο, άστο να... του βάρδουλα να πάρεις. Τώρα τον θέλω πιο πολύ. Τώρα έχω κουρώσει. Σίδερα στείλεις πλουξινιά στη μάνα του Μπουργάνα. Πίδι μου, την Μπίλιο άστενα. Κοίταξε το συμφέρου. Πάρε τη Σύρμου. Όχι, μαμά, δεν γίνεται. Η αγάπη δεν πουλιέται. Να την πάρεις, είπαμε. Όχι να την αγαπήσεις. Και άλλοι 3-4 φορές να τη τον ακουμπήσεις. Εύκολο το έχει τη μαμά. Μη τέτοια σκυμουμούρα. Που έχει μουστάκι γυριστό, ουσάν το κατσαντόνι. Που έχει κρυατουηγές, μιγόλες σαν μπιφτέκια. Εντάξει, δεν είναι και μανικέν, μα είναι τσιλιγκουπούλα. Και όταν θα μου ζητάει κυχρή. Φόρα της μια κουκούλα. Ένα μαγκάλι κάρβου να κάλιο το έχω να φάω. Παρά να πρέπει μια ζωή τη Σύρμου να πηδάω. Κυλιάκους, τι απάντησε στα προξενιά της Σύρμος? Ότι λογοδοστήκανε τις προάλλες με την Μπίλιου. Σου πάτη γιατί έρχεται η Μπίλιου η πεινημένη. Καλή ημέρα, κοπηλιές. Καλώς την Μπίλιου. Καμαρουτή σαν πέρδικα, πιτάσε από τη χαρά σου. Γιατί κι εγώ να μη χαρώ, κορίτσι στον κύριό μου. Τι νοσταμνή είναι αυτό? Δικό μου είναι. Βγάνε το. Πώς θα το βγάνω, Σύρμου, πριχού να το γεμίσω? Πρώτα θα να γεμίσω εγώ. Καρτέρα τη σειρά σου. Δεν περιμένεις τη σειρά μια τσιλιγκουπούλα. Πρώτη γεμίζει το σταμνί, πρώτη διαλέγει άντρα. Σύρμο, τι λόγια είναι αυτά? Συγκράτη το θυμό σου. Πηλιάκους κι αν σε έφτισε, άλλον άντρα θα πάρεις. Δεν με έφτισε. Το σκέφτεται η δήλωση στον μπαμπά μου. Ή αφού του θέλεις, άκουτα. Εμένα αγαπάει. Την αγαπάει. Ακούστε την. Και τι να σου ζηλέψει, που είσαι μια ξυβράκουτη, που έχεις μια κιλότα. Μια άλλη πεντακάθαρη και ποιον θέλεις, ρώτα. Εγώ είμαι κόρη Τσέλιγκα, του Τσέλα η θυγατέρα. Που έχω 300 πρόβατα και 500 γίδια, μπακύρια και μαλάματα και 8 σειρές γιουρδάνια. Και έχω και δόντια ολόχρυσα, 4 τραπεζίτες. Να χαίρεσαι τα δόντια σου και όλες τα γιουρδάνια. Μα εγώ έχω νιάτα και ομορφιά, τιμή και περηφάνεια. Πάμε, κοπέλες. Σκύλα! Λιάκο, φοβάμαι η φτωχιά. Γιατί πολλοί ζηλεύουν τη δυνατή αγάπη μας να μας χωρίσουν θέλουν. Να σκάσουν να πλαντάξουν τη Σύρμου, εγώ δεν παίρνω. Δεν είναι η Σύρμου μου να χάω που σε καλοβλέπει. Είναι και κίτσος βάρδουλας. Μου ρέγεται και εκείνος. Μην είναι bisexual. Όχι, εμένα θέλει. Τάκου, τάκου, ο αργάλιος μου. Τάκου και έχει το καλός μου. Του Λιάκου βλέπω ότι κοιτάς το αργαλείο του Υφάδη. Γιατί, απαγορεύει τι? Αυτός θα πάρει την Μπίλιο. Την Μπίλιο θα την πάρεις εσύ. Ή μήπως δεν τη θέλεις? Τι θέλω, μα πώς γίνεται? Άκου, έχω ένα σχέδιο. Η πανούργα Σύρμο τότε μπήκε κρυφά στο σπίτι της Μπίλιος και της έκλεψε ένα μεταξωτό μαντήλι. Λιάκους συν Μπίλιου ήσουν λόβ. Ορίστε το μαντήλιτς. Πάρ' το και δώσ' το εκεί που ξέρεις. Κι αν δεν πιστέψει, Λιάκους. Πες του σημάδια του κορμιού που μόνο εγώ τα ξέρω. Σαν τη σημάδια τσίρλανα και εσύ από πού τα ξέρεις? Μικρές που πλατσουλίζαμε στου ποταμού τα μέρη. Μια μέρα ένα χαμόκλαδο έσκησε του βρακίτς. Κι είδα πως έχει μια ανηλιά η Δουνάς. Στου κουλουμέρι.
Άιντε να ζήσει τη Μουριλιάκου με την Πίλιους. Σε ευχαριστώ, κύριε Τσουβάρδουλα. Όμορφη γυναίκα παίρνεις. Σε ευχαριστώ. Και νοικοκύρα. Σε ευχαριστώ. Και φυλάει και όμορφα. Σε ευχαριστώ. Τι είπες? Φυλάει, λένε, όμορφα. Σαν τι κουβέντα είναι αυτή που αμόλυσε στο στόμα σου. Και εσύ που ξέρεις, Βάρδουλα, σαν πως φυλάει Πίλιου. Το ξέρω, γιατί μη φίλησε. Σε φίλησε. Εις τη βρύση. Για πρόσεξε τα λόγια σου, Κίτσου, και πάρ' τα πίσω. Πριχού εγώ τα Βάρδουλα σου ξυσκίσω. Δεν παίρνω πίσω τίποτας. Και να και το μαντήλι που μου δω και σαδάγωνε τα δυο γλυκά της χείλη. Γιάκουσιν Πίλιου ίσον λόβ. Κι αν της το έχεις κλέψει. Αν θες απόδειξη πως την έχω βατέψει, ξέρω σημάδια του κορμιού που άλλος κανείς δεν ξέρει. Για λέγει. Έχει μια ελιά ψηλά εδώ, στο κουλουμέρι. Κύβης, είδε τον κόλου σου. Τον κόλου μη Κίτσους. Αϊ, θεμ θεμ την τροπή. Ψέματα, Λιάκου, μου λέει. Και πού δεν ξέρει η Βάρδουλας. Τα Βάρδουλα τα σκάς. Άλλος κανείς εξονησίδη μου έχει βάλει χέρι. Μη δε πιεις τα στήθια μου, μη δε το κουλουμέρι. Ήμουν αγνή και ανέγγιχτη, Παναγιά του ξέρει. Του όνομα της Παναγιάς, να μην του πιάνεις βρώμα που σου τον φυστηκώσανε πριν παντρευτούμε ακόμα. Όχι, όχι, στουρκίζομαι. Ψέματα, λέει του Φίδη, που τώρα να του μαραθεί το ένα του ταρχίδι. Πάψη! Πάψη και πήγαινε και μένα να ξεχάσεις. Την αρεβόνα μου χανώ. Πάρ και του δαχτυλίδι. Λιάκου! Τι ακούει καψίρι, τι ακούει καημένη. Γυναίκα μου δεν σε παίρνω εγώ, αφού είσαι χαλασμένη. Έτσι έφυγε η δόλια η Μπίλιο από τους κάτω τραχανάδες. Και κανείς δεν την ξανάδε. Λίγους μήνες μετά ο Λιάκος παντρεύτηκε τη Σύρμο, τη Μανούρχα. Αφέντη μου. Το στόμα τριανταφυλλό, μονάχα εγώ να το φυλώ. Το στόμα τριανταφυλλό, μονάχα εγώ να το φυλώ. Κι είμαι εσύ δάχτυλη. Είστε τα τσάσκα σκουρίτσια. Με ζήσουν σπέκυρη. Λιάκου! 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 Σου πάτου, ρε! Λιάκου, Λιάκου, είσαι εδώ! Έρχομαι στη χαρά σου! Πίλιο! Τι θέλει αυτή στο γλέντι μας? Η αποτρελαμένη. Πίλιο. Διώχτηνε, Λιάκου! Διώχτηνε! Τι θέλεις, Ρημπίλιο? Μη τερεζώστη. Τίποτε δεν θέλω να ζητήσω. Να ευχηθώ στε Στέφανα του δώρου μου να δώσω. Τι δώρο είσαι ικανή σε μένα να φέρεις. Πήγαινε! Σύρμο! Άστινα! Ό,τι διατάξεις, Λιάκου. Χίλια να είναι τα χρόνια σου, Λιάκου μου, και τα καλά σου. Ρόδα να ανθούν στο διάβα σου και κρίνα στην αυλή σου. Κι εγώ. Δώρους του γάμου σου σου φέρνω, το παιδί σου. Ψέματα λέει η Χουγιανή! Του Βάρδουλα είναι μπαστόδι! Σταμάτα, σύρ μου! Βάρδουλα λέγει! Είναι αλήθεια! Όχι, ποτέ μου δεν την πείραξα. Είναι αγνή η Μπίλιο. Τι λες, μαλακουμπούκουμα! Μου στήσω την πληκτόνη! Λιάκου, μη τεράζεσαι και μη στην αχουριέσαι. Τώρα θα φύγω εγώ ταχιά, να πάω στο Ρουμάνι. Μπίλιο, πού πας? Στα αδέρφια μου, του κάμπου τα λουλούδια. Εγώ έχω σπίτι του βουνό και άντρα μου τον ήλιο. Πατέρα του Ναυγυρινό και πιθυρά τη Μπούλια. Έχει τη γιά, έχει τη γιά. Άιντε κι εγώ παγιένου. Μπίλιο, Μπίλιο. Άστηνε, η γυναίκα δεν σας εμένει. Άσε μη, σύρ μου, άσε μη. Πυρίμινη! Έχει για καημένη κόσμη! Έχει!
Καλυπτικά τη μέρια μου! Μίλιο! Καλή στη συντόπιο που σας υπηρμάτησα! Μίλιο! Άσπινε, Γιάνκο! Άσπινε! Ψευτικός μη! Μίλιο! Μίλιο! Έχει τη γιά ψηλά βουνά! Από εδώ, θυμάμαι! Κυλόγγι, κυλαγκάδια! Μίλιο! Πού είσαι, Μίλιο! Μίλε μας! Κίθι! Στου Φαράνγκ! Μίλιο! Νάτε να! Οι αποζουμπλαμένοι! Είδω! Ζητούτου του κρίμο! Την αγράφη του τέλους! Μίλιο! Συγκυτεύουμε! Μίλιο! Μην πέσεις! Μίλιο! Μίλιο πια! Στον κόσμο δεν υπάρχει! Μίλιο! Φέρει ετούτο το σταυρό και δώστε στο παιδί μας. Μίλιο, γιατί το έκαμες! Ήταν γραφτό, μουλιάκο μου. Μουνιά, μουνιά, έχω ριζικό. Μουνιά, μουνιά, έχω μοίρα. Μα το δικό μου το μουνί μου το έφαγε η ψήρα. Το σταυρό αυτό τον έδωσε ο παππούς μας, ο Λιάκος, στη μάνα μας. Και αυτή τον έδωσε σε μένα. Και εγώ τον δίνω σε σένα, Φωτούλα. Να τον φοράς πάντα. Γιατί εγώ δεν ξέρω αν θα ξαναγυρίσω. Αχ, κοιτά. Πάμε τώρα. Στην Αθήνα ξαναγύρισα μετά τον πόλεμο, αλλά δεν βρήκα κανέναν. Ούτε τον Μπούλη, ούτε τη Φωτούλα. Η μόνη μου ανταμοιβή ήταν η παρασημοφόρησή μου από τον ελληνικό στρατό. Παρντών, Λοχία. Προσέχε λίγο, στρατηγιά μου. Αυτά τα παράσημα θέλεις να πουλήσεις, μανούλα. Αφού δεν έχουμε λεφτά, παιδάκια μου. Όχι, μάνα, όχι. Γιατί αυτά τα παράσημα αποκτήθηκαν με αγώνες και αίμα για τη γλυκιά μας την πατρίδα. Βάλ' τα πάλι μες στο παούλο, μάνα. Και κάπου θα βρεθούν λεφτά όταν είναι μεγάλος. Περάστε. Καλημέρα. Πώς από εδώ, δέκα στεμπάρα. Πήρα μια μεγάλη απόφαση, κυρία Λαβρεντία. Αρίστο, ετοιμάσου. Αύριο το πρωί θα πάμε να καταθέσεις στην Επιτροπή. Κι όμως υπάρχουν ακόμα ηθικές αξίες. Κυρία Τζέλα! Κυρία Τζέλα! Τι θέλεις, Ζαμπέτα, και φωνάζεις? Κυρία Τζέλα, είναι εδώ αδέκαστος μπάρας με έναν εισαγγελέα και θέλει να συλλάβει τον κύριο Βίρονα. Στέφανε! Στέφανε! Τι θες εσύ εδώ? Εδώ στην κατάθεση στην Επιτροπή. Το ξέρω ότι σαν γιος πρέπει να σιωπήσω. Αλλά σαν αδέκαστος πρέπει να βρω να το φωνάξω την αλήθεια. Αλλιώς τις κατά αδέκαστος είμαι. Ζαμπέτα, πήγε να φωνάξει τον κύριο Βίρονα. Δεν χρειάζεται, Τζέλα. Κύριε Δελαφράγκα, λυπάμαι, αλλά πρέπει να σας συλλάβω ως ηθικό αυτουργό για τη δολοφονία των ναυτικών του Τζέλα Δέλτα. Κουράγιο, πατέρα. Συγχαρητήρια, Στέφανε. Συγχαρητήρια, παιδί μου. Έκανες έξοχη δουλειά ως δικηγόρος. Έκανα απλώς το καθήκον μου, κύριε Δελαφράγκα. Μη με λες έτσι, Στέφανε. Ό,τι κι αν είμαι, είμαι ο πατέρας σου. Λυπάμαι. Αλλά δεν μπορώ να σας αποκαλέσω πατέρα, κύριε. Ζαμπέτα, ετοίμασέ μου μια βαλίτσα. Μάλιστα. Συγγνώμη, τη μαύρη, την μπλε ή την μπέζ? Όποια να είναι, μωρή. Πήγαινε μέσα και φέρε μία. Μάλιστα. Την μπλε φέρε. Κι εγώ η μπλε νομίζω ότι ταιριάζει καλύτερα. Στέφανε, παιδί μου, πριν με μπουζουριάσουνε, πρέπει να σου πω μια ακόμα αλήθεια που δεν πρόλαβε να σου πει η συγχωρεμένη, η Θέκλα. Τι πράγμα δεν μου είπε? Στέφανε, παιδί μου... Πατέρα! Πατέρα!
Στέφανε, παιδί μου. Πατέρα! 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 Χριστέ μου! Έπαθε του βρουτζά! Λυπάμαι, Τζέλα. Θα σε εκδικηθώ, Στέφανη, και σένα. Και εκείνη την Καρμύρο, τη Λεβραντία και τα παιδιά της που με κάψανε. Πατέρα! Κύριε Λαβρεντία, κύριε Λαβρεντία. Τι είναι, κύριε Παναγιώτα? Είναι κάτι μηχανική έξω και μετράνε το σπίτι σου. Το σπίτι μου, γιατί? Το αγόρασε, λέει, η Τζέλα Δελαφράγκα και θα τον γκρεμίσουν. Τι θέλεις μέσα στο πλούσιο σπίτι μου, Λαβρεντία Μπισμπίκη? Ήρθα να σε παρακαλέσω, Τζέλα. Δεν χόρτασε η καρδιά σου εκδίκηση. Δεν πλήρωσα αρκετά. Και θα πληρώσεις κι άλλο, κολογρία. Μαμά, φτάνει. Σταμάτα, Τζένι. Ώστε δεν ζυλιγίζουν τα δάκρυα μιας μάνας. Από την εφτιαγμένη καρδιά σου, από σίδερο. Μόνο μας εδώ με τα παιδιά σου να ζητιανεύεις τον δρόμο θα ικανοποιηθώ, Λαβρεντία. Μόνο τότε. Ελεήστε τα όματα! Φτωχολογιά για σένα κάθε μου τραγούδι. Αυτό θέλεις λοιπόν, να με δεις τη ζητιανιά? Ναι. Αυτή είναι η τελευταία σου κουβέντα? Ναι, και σήκω φύγε. Τώρα θα ακούσεις και τη δική μου τελευταία κουβέντα, Κύριε Λαβρεντία! Εσύ με ανάγκασες. Μαμά! Κατηγορουμένη, απολογήσου. Είμαι αθώα, κύριε δικαστέ. Ας με κρίνουν οι ένορκοι. Δεν πυροβολήσατε το θύμα? Ναι, την πυροβόλησα, το ομολογώ. Αλλά γιατί? Γιατί με κατάστρεψε, με άφησε με δύο παιδιά τυφλά. Το ένα το τύφλωσε με το βαπόρι της και το άλλο με το αυτοκίνητό της. Αν είχε τρένο, θα με τύφλωνε και εμένα. Κι ύστερα με κυνήγησε, κύριε πρόεδρε. Με πολέμησε, με άφησε άνεργη. Έπεισε τις φίλες της, τις αριστοκράτες, να μην μου δίνουν πλήση. Ψέματα, λέει, κύριε πρόεδρε. Σε διώξανε γιατί δεν έπλαινε καλά και του τα γάριαζε. Εγώ, άμορφη, τα γάριαζα! Πού πάσταν τη δικιά μου, δεν την έχει όλη η Αθήνα! Ψέμα! Ησυχία, παρακαλώ! Εγώ λέω ψέματα, μωρή! Που σιδέρωνες με το σίδερο το καυτό τη Δαντέλε! Και κατέστρεψες όλες τις κοιλώτες της κυρίας Σκιωπαίογλου. Εγώ έκαιγα τις κοιλώτες της Σκιωπαίογλου! Τι λες, μωρή! Αυτό που ακούς, μωρή βρωμιάρα! Το ορκίζομαι, κύριε πρόεδρε! Σε τούτο το σταυρό! Ησυχία, κυρία Δελαφράγκα! Κατηγορουμένη, συνέχισε την απολογία σου. Κατηγορουμένη. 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 Συνέχισε, κυρία Λαβραντία. Τζέλα, πού το βρήκες αυτό το σταυρό που φοράς? Τι σε νοιάζει εσένα? Αυτός ο σταυρός είναι δικός μου, Τζέλα. Πες μου τι τον έκλεψα τώρα. Πες με και κλέφτρα από πάνω. Ο σταυρός αυτός είναι ό,τι πιο πολύτιμο έχω. Μήπως τον έχεις από την κατοχή? Εσύ από πού το ξέρεις? Και στον έδωσε η αδερφή σου πριν φύγει για τον Ταχάου. Και πού την ξέρεις εσύ την αδελφή μου? Εγώ είμαι η αδερφή σου που έφυγε. Δεν σε πιστεύω, Μπισμπίκαινα. Το κανονικό σου όνομα δεν είναι Φωτούλα? Ναι. Και είχες έναν αδερφό που τον λέγανε Μπούλι? Ναι. Τι άλλο θέλεις για να πιστέψεις? Όλα αυτά μπορεί να τα άκουσες από κάπου. Θα σου πω και κάτι που δεν μπορεί να τ' άκουσα. Εσύ, εγώ και ο Μπούλης έχουμε ένα σημάδι πάνω μας, κληρονομιά από τη γιαγιά μας την Πήλιο. Μια ελιά στον κόλο. Ναι, κι εγώ έχω μια ελιά στον κόλο. Κι εγώ έχω μια ελιά στον κόλο. Θέλεις να σου δείξω τον κόλο μου, να δεις και τη δική μου? Ναι, ναι. Όχι, όχι. Κατηγορημένη, δεν είναι ανάγκη να μας δείξεις τον κόλο σου. Σε πιστεύουμε. Κι αν ακόμα δεν με πιστεύεις, υπάρχει ένα τραγούδι. Ένα παλιό τραγούδι από τη Σμύρνη που μας έλεγε η μάνα μας για να μας δανουρίσει. Μπεκλεντίμ ντεγγελ με την σεβδιγίν μη μπιλ με την. Μπεκλεντίμ ντεγγελ με την σεβδιγίν μη μπιλ με την. Εσύ πώς βρέθηκες στα χέρια του Βίρονα Δελαφράγκα? Το όνομα Βίρον Δελαφράγκα ήταν ψεύτικο. Το πραγματικό του όνομα ήταν Γιάννης Νικολάου. Αλλά το άλλαξε. Επειδή στην κατοχή ήταν μαυραγωρίτης και δοσύλλογος. Τι πληγές μου ξύνεις τώρα. Όταν έγινε η απελευθέρωση, από τύψεις για το χαμό του γιού του,
Πήρε τον Μπούλι και εμένα υπό την προστασία του. Αλλά επειδή τότε ήταν φτωχός, κράτησε εμένα. Και έδωσε τον Μπούλι στη Θέκλα Μπάρα για υιοθεσία. Θεέ μου, καταδικάστε με! Σκοτώστε με! Πυροβόλησα την αδερφή μου. Όχι. Εγώ με την τρέλα μου σαν άγκασα. Συγγνώμη, αδελφή μου. Φωτούλα, σηκώθηκες. Έλα, Φωτούλα. Προχώρησε κι άλλο. Δεν μπορώ. Μπορείς. Προσπάθησε, θα τα καταφέρεις. Ειόπ. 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 Έλα κοντά μου, Φωτούλα. Στράτα, στρατούλα, στράτα, στρατούλα. Φωτούλα! Μανούλα μου, περπάτησες! Θεραπεύτηκα από τη δύναμη της αγάπης. Κι εγώ, μάνα, θεραπεύτηκα. Βλέπω! Μαρθούλα! Μάνα, κι εγώ βλέπω! Αυτό δεν είναι δικαστήριο. Παιδιά μου, παιδιά! Είναι η κολυμβήθρα του Σιλοάμ! Κυρία Τζέλα! Τζαμπέτα! Μανούλα! Τζένι! Τζέλα, Τζέλα, έγινε θαύμα! Σόιλε, Σόιλε, Ισμή. Αθώα! Αθώα η κατηγορουμένη! Και αύριο, παιδιά μου, θα γίνουν οι γάμοι σας! Σε ευχαριστώ, Μανούλα! Κι εγώ θα παντρευτώ. Ποια είναι θα πάρεις εσύ, καλέ? Τη Μάρθα. Την είπα στο δικαστήριο και την αγάπησα. Άντε, κι εγώ κουμπάρα! Και δικιά μου κουμπάρα, κυρία Τζέλα. Ποια είναι θα πάρεις εσύ? Τη Ζαμπέτα, μάνα. Αρίστο! Κι όλοι μαζί θα φάμε τα λεφτά του Δελαφράντα. Λευτέρη, Λευτέρη. Τσέκω στα μπάρι του 60 το Δευτέρι. Λευτέρι, Λευτέρι, Λευτέρι. Είναι το ψέμα σου που με έκανε ξεφτέρι. Μια ζωή μου πήρε να σε σβήσω. Και μια στιγμή για να ξαναγυρίσω. Όσα κορόιδεψα να διεκδικήσω. Να τα πληρώσω και να τα ξανακερδίσω. Στεκτά μου διά κι αν κλέψανε τη βάρκα. Εσύ, Λευτέρι, θα με βγάλεις τσάρκα. Στον ουρανό κι αν έσβησε τα στέρι. Εγώ θα βρω το σπίτι σου, Λευτέρη. Πάμε ξανά όπως τα χρόνια εκείνα. Που είναι κλεισμένα σε μια έγχρωμη μπομπίνα. Και πια και πιο, Λευτέρη, Λευτεράκι. Θα σου τα ψάλω πάλι ένα χεράκι. Άιντε να καεί το δελαφραγκέικο. Λευτέρη, Λευτέρη, Λευτέρη. Αυτή η ταινία πες μου τι θα μου προσφέρει. Λευτέρη, Λευτέρη. Ποιος από τους δυο μας έχει εδώ το πάνω χέρι? Από παιδί στο νου μου έχει στοιχειώσει. Και μια ζωή σε έχω χρυσοπληρώσει. Πάρε κι αυτή την τελευταία δόση. Αυτό που με βάγε αυτό και θα με σώσει. Την αμμουδιά, Λευτέρη, έλα για τσάρκα. Με την υπτάμενη την τρύπια σου τη βάρκα. Είναι το αύριο στο χτες που με έχει φέρει.